Και εδώ νομίζω ότι είναι ό,τι καλύτερο μπορεί να δει κανείς στην Ουτρέχτη. Εδώ είναι ο Καθεδρικός Ναός, στο Λίδι. Εδώ πρέπει να είναι πανεπιστήμιο, θα ρωτήσω όμως. Εδώ έχω και κοντραήλιο δυστυχώς, αλλά κοίτα αρχιτεκτονική πλατιάρα. Το άγαλμα δεν ξέρω τι είναι. Και από εδώ είναι το ρολόι, κάτσε να στο δείξω. Κοίτα, ο Παναγία, φανταστικό. Ουτρέχτη, η πόλη στο Λίδι, μπόλικα σκουπιδάκια όμως είδα. Πολύς νεαρόκοσμος. Το μπουκαλάκι το νερό που στην Ελλάδα έτσι το έχουμε 50 cents, εδώ το έχουν 2,30. Καλώς, μπράβο τους. Λοιπόν, αλλά εντάξει, μιλάμε, είναι μια παραμυθοπόλη, έτσι. Μας κάναν και κάτι πολύ ωραίο. Πήραμε καραβάκι τώρα, τέλος πάντων βάρκα μεγάλη για κρουαζιέρα στα κανάλια. Και είχαν κλείσει και ένα γκρουπ και δεν χωράγαμε και μας δώσαν και τα λεφτά μας πίσω. Για να μην νομίζει δηλαδή ότι μόνο στην Ελλάδα είναι λίγο κουκουρούκου. Αλλά μας τα δώσαν πίσω χωρίς δεύτερη κουβέντα. Λοιπόν, αυτό θα δω κι άλλα και θα τα πούμε.